Σήμερα θα κάνω το challenge. Ένα challenge να ρίχνω πάνω μου καυτό νερό. Τι ωραία είναι. Που μου το ζήτησε ο Μιχάλης. Περιμένετε λίγο. Μου το ζήτησε ο Μιχάλης Παπακοσταντίνου. Λοιπόν, Μιχάλη Παπακοσταντίνου, θα το κάνω. Μαλάκα, αν δείτε, άμα βλέπετε, αχνίζει το νερό. Ένα, 2, 3. Μαλάκα καίει. Λοιπόν, κάντε like αν σας άρεσε το βίντεο, subscribe, bye.